Ήταν ένα σεμινάριο πρωτοποριακό για τα ελληνικά δεδομένα και για εμάς τους ίδιους και σαν κατασκευαστές, αλλά και γενικά όσοι ασχολούνται με τον κλάδο. Είδαμε το θάλαμο που δοκιμάζονται τα προφίλ, κάτι που είναι αδύνατο να το δει κάποιος από κατασκευαστικό και ιδιαίτερα κατασκευαστικό μικρό όπως είναι το δικό μου. Το σεμινάριο το βρήκα πολύ χρήσιμο, δημιούργησε προσδοκίες και μας έκανε να σκεφτούμε πιο θεωρητικά και να συνδυάσουμε την πράξη με τη θεωρία. Πιστεύω ότι το πρόγραμμα αυτό και η επιστοποίησή του θα βοηθήσει πολύ τον κλάδο να μπορέσει να αναπτυχθεί, γιατί οι πιστοποιημένοι κατασκευαστές θα μπορέσουν να αναδειχθούν μέσω από αυτό. Σίγουρα θα πρέπει να γίνονται πιο συχνά τέτοια σεμινάρια. Ευχαριστούμε την Ελβιάλ γι' αυτό και ελπίζω να μας δείξει ακόμα περισσότερα πράγματα.